θα βγει επίσημη ανακοίνωση όταν έρθει ο καιρός να κάνουν κάτι οι ασφαλισμένοι. Ναι. Σε αυτή τη φάση σχεδιάζουμε τι θα κάνουμε εμείς προκειμένου να μην ταλαιπωρηθούν ούτε τα άμεσα ασφαλισμένα μέλη ούτε τα έμεσα. Τι θα κάνετε λοιπόν, κύριε Σπυρόπουλε, να τα δούμε? Θα κάνουμε διασταυρώσεις και θα επιχειρήσουμε μέσα από τη διαδικασία των διασταυρώσεων από υπαρκτές βάσεις δεδομένων της Γενικής Γραμματείας Πληροφοριακών Συστημάτων, ΙΚΑ κλπ, προκειμένου να πιστοποιήσουμε με ίδια μέσα τα έμεσα μέλη. Τώρα, ο στόχος είναι, ο απότερος στόχος όταν ολοκληρωθεί αυτό, να βγει και η κάρτα υγείας. Μάλιστα. Προκειμένου και στη συνέχεια αυτή η κάρτα υγείας να μετεξελιχθεί σε μια σύγχρονη κάρτα υγείας, όπου θα είναι το διαβατήριο που θα πιστοποιεί κάθε πράξη που θα αφορά παροχές υγείας σε είδος. Άρα, μετά την απογραφή, με αυτόν τον τρόπο, πάμε πιστεύω, στην κάρτα υγείας. Κοιτάξτε, εγώ λέω ποιος είναι ο απότερος στόχος. Είμαστε σε μια διαβούλευση. Δεν υπάρχει τώρα, οι πολίτες δεν έχουν μια κάρτα υγείας που έχει το ΆΜΚΑ τους πάνω αυτό. Όχι, όχι. Τι διαφορά έχουν, έχει? Το, έχουν το βιβλιάριό τους, ναι. Και εκεί υπάρχει κάθε χρόνο προσέλευση. Υπάζουν να και πιστοποιήσουν. Ακριβώς. Ναι. Τώρα προσπαθούμε να αποφύγει ο κόσμος αυτήν την ταλαιπωρία. Δηλαδή, μέσω της κάρτας υγείας, ναι, και της βάσης δεδομένων, ο κάτοχος κάρτας υγείας, όταν επικοινωνεί με έναν πάροχο, αυτόματα ο πάροχος να βλέπει αν ο εν λόγω ασφαλισμένος έχει ασφαλιστική ικανότητα. Πότε προβλέπετε ότι μπορεί να ολοκληρωθεί αυτό? Πιστεύω ότι θα απαιτηθεί όλο το 2014 για να εφαρμοστεί αυτό το 2015. Όμως είμαστε σε έναν δρόμο που οδηγεί σε αυτή την κατεύθυνση. Όλη αυτή η γενιά είναι μια γενιά που γρήγορα θα βγει σύνταξη. Πρέπει να επεξεργαστούμε αυτά τα στοιχεία προκειμένου να συνεχίσουμε τον χρόνο. Γιατί η δική μας γενιά εδώ, κύριε Σπυρόπουλε, μάλλον δεν θα βγει ποτέ στη σύνταξη. Καλά κάνετε. Εγώ είμαι λίγο πιο αισιόδοξο από τον Τίνο, αλλά είναι κάτι. Επειδή κάνουμε και λίγο χιούμορ σήμερα. Εγώ να σας πω κάτι. Ας ήμουν σήμερα 30 ετών και ας είχα το ρίσκο να μην πάρω ποτέ σύνταξη.